θησαυρός, ένα μήνα πριν έρθει η επταετία, Μάρτιος του 67, 8 ευρώ. Πολύ όμορφο. Δώσε προσφορά για αυτά τα τρία άψογα παράσημα και για αυτό που έχει ένα μικρό φω εδώ και για άλλα πράγματα. Κοιτάξτε τι χοντρό είναι αυτό, ίσως από παλιά πόρτα. Και αυτός ο πίνακας λέει: χαιρετισμός της κηρύξεως της ελληνικής ανεξαρτησίας, ένα πλοίο την 7η Ιανουαρίου 1828, Μουσείο Μπενάκη. Το έχει πολλά χρόνια σπίτι του κάποιος, πανέμορφο, στο Μοναστηράκι Φυσιάς, 6973 5404 92.